το να κατηγορεί τον εαυτό του. Εάν δεν φτάσεις σε αυτό το σημείο το να κατηγορήσεις τον εαυτό σου και να το πιστεύεις ότι εσύ είσαι ο υπαίτιος του κακού και δεν σου φταίει κάτι άλλο, ούτε σου φταίνει άλλο. Και όταν υπάρχει η αυτομευσία, έρχεται η μετάνοια, η οποία γεννά ταυτόχρονα την εξομολόγηση, η οποία απαλήθη μετά το αμάρτημα. Πάει ένα στάδιο δηλαδή η ψυχή του ανθρώπου. Έχει έναν δρόμο, όπως είδαμε την προηγούμενη φορά, για την ταπείνωση, ότι έχουν κάποια στάδια για να αποκτήσω την αρετή της ταπείνωσης. Το ίδιο υπάρχει στάδιο και στάδια για να φτάσω στη μετάνοια. Δεν λέω τώρα μετανοώ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μετανόησα, δεν το ξανακάνω. Αυτό να θέλει, αυτό μπορεί να το πει μικρό παιδάκι. Δεν το ξανακάνω, μαμά. Το ξανακάνει άλλη μέρα. Ή μετά από 5-10 μέρες. Αυτό είναι αφέλεια. Παιδική αφέλεια. Θέλει στάδια για να φτάσω να αποκτήσω την αρετή. Και θέλει αγώνα. Θέλει να μισήσω την αμαρτία. Να συγχαθώ τον εαυτό μου. Όταν διαπράττω μια αμαρτία. Άμα δεν συγχαθώ τον εαυτό μου, δεν συγχαθώ την αμαρτία, όχι. Μου αρέσει να την ξαναπαναλάβω. Μου αρέσει και να την ξαναπαναλάβω την αμαρτία. Οπότε αυτό δεν γεννάει, δεν υπάρχει μετάνοια. Γιατί την πραγματική μετάνοια είναι το να μισήσω, λέει, την αμαρτία. Άρα θα πρέπει να δούμε κάθε φορά εάν μετανοούμε πραγματικά. Εάν μετανοούμε, έχουμε τις προϋποθέσεις της μετάνοιας ή όχι. Και όπως είπαμε, η μετάνοια όταν έρθει, σαν αρετή είναι μια μόνιμη κατάσταση. Είναι διαρκείας. Δεν είναι του λεπτού, δεν είναι της βδομάδας, δεν είναι των 24 ωρών, δεν είναι μηνών, δεν είναι ετών. Πρέπει να είναι διαρκείας. Ο άνθρωπος μετανοεί συνεπώς. Είναι όπως είναι η αρετή της ταπεινώσεως. Όταν την αποκτήσω, την έχω συνέχεια. Αγωνίζομαι να την έχω συνέχεια. Το ίδιο και τη μετάνοια. Όσο ζω, αγωνίζομαι να την κρατάω από την αρετή της μετανοίας. Θέλουν άραγε όλοι οι άνθρωποι να μετανοούν τη μετάνοια. Τι θέλουν αυτά, όχι δεν τη θέλουν. Δεν τη θέλουν όλοι οι άνθρωποι. Τη μετάνοια την αναζητά εκείνος και τη θέλει εκείνος ο οποίος θέλει να ζει και σε αυτή τη ζωή κοντά στο Θεό και στην άλλη ζωή κοντά στο Θεό. Επειδή ξέρει ότι η αμαρτία είναι αυτή που τον διακόπτει αυτή την επαφή μεταξύ του Θεού, έτσι λοιπόν μετάνοια είναι για τον άνθρωπο εκείνο που έχει την επιθυμία και τον πόθο να μην ζει μακριά από το Θεό και να μην μένει μακριά από το Θεό εξαιτίας των αμαρτιών του. Αυτό θέλει και αγωνίζεται για αυτή την αρετή. Οι άλλοι δεν τη θέλουν την αρετή αυτή. Και γι' αυτό έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μόνο αμαρτάνουν, αλλά εγκομιάζουν και τις αμαρτίες τους. Μπορεί κάποιος να πορνεύει, να μιχεύει, να κάνει χίλιες δυο αμαρτίες, να ψευδοκίζεται, χίλια δυο να κάνει, απάτες, κλοπές, χίλια δυο πράγματα, εκτρώσεις και να καυχάται κιόλας για αυτό το οποίο κάνει. Δεν τον ενδιαφέρει το να είναι κοντά στο Θεό. Δεν τον ενδιαφέρει η εφαρμογή των εντολών του Θεού. Δεν τον ενδιαφέρει τίποτα. Τίποτα από όλα αυτά δεν τον ενδιαφέρει. Τον ενδιαφέρει μονάχα το να κάνει και να εγκομιάζει την αμαρτία και το κακό. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος αρέσκεται στη μετάνοια. Δεν τη θέλει. Η μετάνοια τη θέλουν εκείνοι που αγαπούν τον Θεό. Αυτοί τη θέλουν τη μετάνοια. Αυτός που θέλει να ζήσει κοντά στον Θεό. Και σε αυτή τη ζωή και στην άλλη.
Και γι' αυτό τον Άγιο Πνεύμα πότε φεύγει από τον άνθρωπο. Το Άγιο Πνεύμα κατοικεί όλη την ώρα της βαπτίσεως. Και με το χρήσμα κατέρχεται το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα φεύγει όμως από τον άνθρωπο, από εκείνον ο οποίος δεν θέλει να μετανοήσει. Αλλά αντιθέτως καυχάται για αυτό που κάνει. Όχι μόνο αμαρτάνε, αλλά καυχάται και για την αμαρτία του. Τότε αυτόν τον άνθρωπο, το Άγιο Πνεύμα, λένε οι Άγιοι Πατέρες, τον εγκαταλείπει. Και όταν τον εγκαταλείψει το Άγιο Πνεύμα, δεν συνειδητοποιεί που βρίσκεται πλέον και συνεχίζει και αμαρτάνει και καυχάται για αυτό που κάνει. Το θεωρεί ότι είναι καλό, ότι είναι σωστό, ότι έτσι μπορεί να πηγαίνει. Και τότε οι δαίμονες λέει να αρπάξει την ψυχή του και την πηγαίνουν όπου θέλουν. Τον πηγαίνουν όπου θέλουν αυτόν τον άνθρωπο. Πλέον τον κατευθύνει ο ίδιος ο δαίμονας αυτόν τον άνθρωπο. Και γι' αυτό η μετάνοια, ένα χαρακτηριστικό της που παρουσιάζει, είναι η αλλαγή πορείας. Από τη στιγμή τον βλέπεις έναν άνθρωπο μετανόηση, γιατί ζούσε κατά ένα διαφορετικό τρόπο και ξαφνικά την ώρα που μίσησε την αμαρτία, από την ώρα που άλλαξε τον τρόπο ζωής, που δεν θέλει πλέον να ζει μακριά από τον Θεό, τον βλέπεις ότι έχει αλλάξει τη πορεία. Φαίνεται, είναι ορατό πλέον. Άρα η μετάνοια γίνεται ορατή και εξωτερικά. Διότι ο άνθρωπος αλλάζει πορεία, έχει αλλαγή πορείας. Και μάλιστα η μετάνοια έχει και αγαθά. Παράγει αγαθά. Τα οποία τα αγαθά είναι δώρα του Θεού, όπως ξέρουμε. Και τα αγαθά που δίνει η μετάνοια είναι η κάθαρση που δίνει ο Θεός, τα χαρίζει σαν δώρο στον άνθρωπο. Η μετάνοια φαίνει την κάθαρση, το φωτισμό και τη θέωση. Αυτά είναι τα δώρα που μας τα προσφέρει η μετάνοια. Είναι τα αποτελέσματά της, είναι η καρπή της. Είναι εύκολο το να αποκτήσει κανείς την αρετή της μετάνοιας? Δεν είναι πολύ εύκολο. Δεν είναι κάτι εύκολο. Καμία αρετή δεν είναι εύκολη. Και αυτό το βλέπουμε και στη δική μας τη ζωή. Πόσο μετανοημένοι είμαστε. Σαν μοναχοί, πόσο μετανοημένοι είμαστε. Σαν χριστιανοί, πόσο μετανοημένοι είμαστε. Όταν διαπράττουμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Πόσο μετανοημένοι. Πού είναι η αλλαγή πορείας μας, πού είναι ορατή, πού είναι? Θα μου πείτε, ήδη είμαστε σε μια πορεία βαδίζοντας προς τον Χριστό. Ναι, αλλά πραγματικά εκείνος που μετανοεί, τον βλέπεις ότι θέλει να πετάξει. Δεν θέλει να έρχεται, δεν θέλει να περπατάει επί της γης. Η πορεία δεν είναι μόνο να φύγω δεξιά ή αριστερά και να παρεκκλίνω. Έχουμε και τα αεροπλάνα τώρα, που στην αρχή τρέχουν πάνω στο έδαφος, αλλά κάποια στιγμή όμως απογειώνονται. Και αλλάζουν πορεία. Ενώ το έβλεπες και πήγαινε ευθεία, ξαφνικά ψώνεται. Πάλι άλλαξε πορεία. Άρα εμείς έχουμε αυτή την κατεύθυνση φυσικά το αεροπλάνο. Βαδίζουμε προς τον Χριστό. Δείχνουμε αυτή την αλλαγή πορείας όμως. Σαν το αεροπλάνο να ανυψωθούμε, να πετάξουμε και να φύγουμε. Δείχνουμε αυτό το πράγμα. Δεν το παρουσιάζουμε. Και γι' αυτό δεν είναι, είπαμε, εύκολη η μετάνοια. Θέλει υπομονή και ελπίδα η μετάνοια. Θέλει πολύ υπομονή να την αποκτήσει ο άνθρωπος. Πρέπει να επιμένει. Να επιμένει και ελπίδα. Να μην απελπιστεί. Γιατί έχουμε την άλλη πλευρά τον διάβολο, ο οποίος με την απελπισία θέλει να πάψει κάθε πνευματικός αγώνας. Σου λέει, πάει, δεν αλλάζεις εσύ. Δεν το βλέπεις ότι κάνεις συνέχεια το διαμάτημα. Το έκανες. Μία, δύο, τρεις. Δεν το βλέπεις. Και πάλι να σε ρίξει σε απελπισία.
Και γι' αυτό λένε οι πατέρες, προσέξτε λέει και φοβηθείτε. Διότι ο Ιούδας μετανόησε. Και μετανόησε με τα δακρύων. Ο Ιούδας. Ήμαρτον. Το φώνασε. Συγχωρέστε με, αμάρτησα. Παρέδωσε να εμαθώ. Όμως, η μετάνοια του δεν του γέννησε ελπίδα, δεν ήταν η πραγματική, δεν την είπα. Πραγματική μετάνοια γεννάει, είπαμε προηγουμένως, τι γεννάει, δεν είναι επιφανειακή, αλλά η μετάνοια γεννάει την ελπίδα και θέλει υπομονή. Άρα λοιπόν, αν δεν έχει τα χαρακτηριστικά αυτά, η μετάνοια είναι σε λάθος πορεία. Η μετάνοια ταυτόχρονα θα σου γεννήσει τη χαρά και θα σου γεννήσει και την ελπίδα μέσα στην ψυχή σου. Έτσι λοιπόν, ο διάβολος θέλει να πάψει κάθε πνευματικός αγώνας με αποτέλεσμα να σε τελειώσει. Να σου πει εσείς αδιόρθωτος. Οπότε μετά να βρει αυτός χώρο μέσα στην ψυχή μας.